Γεια σου! Καλώς ήρθατε σε αυτό το vlog που ξεκινάει σήμερα. Είμαστε στο Ελευθερίας Βενιζέλος και πηγαίνουμε στη Βιέννη. Εδώ πέρα με κρίνουνε καθημερινά. Δεν αντέχω. Δευτέρα θα γελάς. Μπορούμε να φτάσουμε στη Βιέννη και τη Δευτέρα θα ξέρει γέλια. Δεν περάει είναι το πετάμε. Τι είναι αυτό το αούτα? Φτάσαμε στον προορισμό μας. Πήραμε το λάθος προεστιακό και κατεβήκαμε μια στάση κάτω από εκεί που έπρεπε να σταματήσουμε για το ξενοδοχείο. Αλλά βγήκαμε σε Lidl. Πιστεύω ακόμα για κάποιο λόγο ότι τα γερμανικά μου είναι καλά, αλλά μάλλον δεν είναι τόσο καλά. Γιατί εκεί που πήγα να πάρω την πίτσα, μίλαγα στον άνθρωπο στα γερμανικά και μου απάνταγε στα αγγλικά. Φτάσαμε σε μία από τις εισόδους του παλατιού Μπελβεντέρε. Τελειώσαμε από το Μπελβεντέρε, το οποίο μέσα ουσιαστικά είχε διάφορους πίνακες και διάφορα έργα. Πήγαμε μόνο στο πάνω, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Και τώρα φεύγουμε Καρφί για Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Εν τω μεταξύ, εγώ περίμενα ότι θα κρυώνω πάρα πολύ, αλλά δεν κρυώνω πάρα πολύ. Έχω πάρει και ισοθερμικά μαζί μου. Τελειώσαμε από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και πηγαίνουμε να φάμε σνίτσελ σε ένα τέλειο κελάρι που λέγεται Αποστόλ Κέλλερ, δεν θυμάμαι. Τυχαία βρεθήκαμε στην πλατεία την κεντρική. Έχουμε πάρει 1 εκατομμύριο πράγματα να τρώμε. Από τα σνίτσελ που είδατε, καμινάδες, cheesecake, γενικά full φαΐ. Είμαι εδώ πέρα και έχει ανοίξει η χριστουγεννιάτικη αγορά και είναι πάρα πολύ όμορφα. Πάρα πολύ όμορφα. Μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο και προσπαθούμε να κάνουμε check-in. Την κράτηση την έχω κάνει εγώ, αλλά δεν κάνω εγώ το check-in. Πάρα πολύ κορισμένη αυτή τη στιγμή. Μου έχει φύγει και η μάσκαρα. Θα ξεβαφτώ και θα ξαναβαφτώ μάλλον. Θέλω να ξεβαφτώ γιατί όποτε βλέπετε έχω γίνει χάλια και να ετοιμαστώ και έχω 10 λεπτά. Αν σας ενδιαφέρει είναι το Eclipse από Monrep, το νούμερο 10. Ανελιπώς χτυπάμε όλα μας τα εισιτήρια εδώ πέρα στο μετρό και στα τραμ στη Βιέννη. Όλα μας τα εισιτήρια τα χτυπάμε. Ήρθαμε κέντρο. Καλημέρα. Είναι η δεύτερη μέρα. Σηκωθήκαμε και πήγαμε και φάγαμε πρωινό από το Lidl. Ξέρω ότι ακούγεται περίεργο, αλλά είχε τέλεια πράγματα. Δεν σας τα έδειξα γιατί τα φάγαμε μέσα σε 3 δευτερόλεπτα. Οπότε τώρα παίρνουμε το μετρό. Έχουμε έρθει στο Γκρίντσιχ, το οποίο είναι ένα
ένα παραδοσιακό προάστιο εδώ πέρα στην Αυστρία. Μισή ωρίτσα με τα μέσα. Έχει πάρα πολύ ωραίες μπειραρίες και να πιεις κρασί και να φας νίτσελ και είναι πάρα πολύ ωραία. Αφού φάγαμε όλο αυτό που είδατε, συνεχίζουμε τη βόλτα μας περπατώντας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αφού φύγαμε από το χωριουδάκι που σας είπα, κάναμε κάποιο ψώνιο. Μπίπα. Έχω μέρθει σε ένα μαγαζί που λέγεται DM. Είναι τύπου σούπερ μάρκετ αλλά για καλλιτικά και τέτοια. Λοιπόν, και είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Βρει 1.000.000 πράγματα για τα δόντια, εκτός από τα καλλιτικά. Δεν ξέρω ποια να πάω. Γυρίσαμε στο δωμάτιο και θα σας κάνω ένα haul από σούπερ μάρκετ Μπίλα, Μπίπα με διάφορα είδη κρέμες και τέτοια και DM, ένα μαγαζί πάλι με καλλιτικά. Έχουμε και λέμε ταινίες για το άσπρισμα των δοντιών, σοκολατάκια, μία θεραπεία για τα δόντια, για λευκότερα δόντια, πάλι για λευκότερα δόντια, ένα σαν σέρουμ, essence, concealer, camouflage και Last Princess. Ένα άλλο look by Bipa, cooling under eye, τέτοιο πράγμα που δεν μπορώ να τα ανοίξω. Ένα Batiste μικρό spray για τα μαλλιά, Essence I Love Extreme και πολλές βιταμίνες γιατί τις βρήκα και ήταν πάμφθενες. Αυτές πήρα από το χωριό που πήγαμε, Eisen και βιταμίνη C, πολυβιταμίνες και ασβέστιο. Αυτά. Και εδώ βρισκόμαστε στο γνωστό σε όλους Καφέ Σεντράλ. Έχει μία μικρή ουρά, όπως βλέπετε, τεράστια, την οποία πρέπει κάποιος να περιμένει για να μπει. Καλημέρα, σήμερα είναι η τελευταία μέρα, φεύγουμε και έχουμε κάνει και check-out, έχουμε πάρει τα πράγματά μας. Κάτι συμβαίνει στο μαλλί μου, δεν πειράζει. Και έχει πάρα πολύ κρύο, έχει 1 βαθμό. Έχει 1 βαθμό. Και είναι πάρα πολύ... Έχει ομίχλη. Ο κόσμος μοιάζει σαν να φτιάχτηκε